καιρός, όπως τον βλέπει το χαλάζι.gr. Κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα. Στο μικρόφωνο σας ομιλεί ο Γιώργος Παπακοστόπουλος. Πάμε να ρίξουμε μια σύντομη ματιά στον καιρό που επικρατεί στην Ανατολική Μεσόγειο. Στην εικόνα σας βλέπετε μια φωτογραφία που τραβήχθηκε σήμερα το πρωί από τον δορυφόρο Meteosat 9 στις 8 η ώρα Ελλάδος. Μπορούμε να παρατηρήσουμε λοιπόν μια ζώνη νεφώσεων η οποία καλύπτει την περιοχή των Δυτικών Βαλκανίων, της Βόρειας Ελλάδας και η οποία φτάνει μέχρι και την Βόρεια Λιβύη, που οφείλεται σε ψυχρό μέτωπο που κινείται αργά ανατολικά και το οποίο δίνει τοπικές βροχές στην περιοχή των Βαλκανίων, ενώ με έντονο λευκό χρώμα νότια της Κρήτης φαίνεται ένα συγκρότημα καταιγίδων το οποίο επηρεάζει την περιοχή. Βροχερός καιρός φαίνεται να επικρατεί και στην κεντρική Ιταλία, ενώ πυκνή ομίχλη καλύπτει πολλές περιοχές της ανατολικής και βορειοανατολικής Τουρκίας. Πάμε να δούμε τώρα την πρόγνωση του καιρού της Ελλάδος για σήμερα από τον Κώστα Πολυχρόνη. Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι και από μένα. Είμαι ο Κώστας Πολυχρόνης και για να δούμε τον καιρό στην Ελλάδα σήμερα. Όπως βλέπετε και στο χάρτη, σήμερα υπάρχει πιθανότητα για σποραδικές καταιγίδες, κυρίως στα ορεινά της Ηπείρου και της Μακεδονίας, ενώ πιθανότητα σποραδικών βροχών υπάρχει και στην Δυτική Στερεά και το εσωτερικό της υπηρετικής χώρας, κυρίως στην Θεσσαλία, αλλά η πιθανότητα αφορά ορεινές κυρίως περιοχές. Στα νησιά του Αιγαίου θα έχουμε γενικά έθριο καιρό, όμως αργότερα κάποιες νεφώσεις είναι πιθανόν να αναπτυχθούν, όπως είπε και ο Γιώργος Παπακοστόπουλος νωρίτερα. Κάποια πιθανότητα για τοπικές βροχές υπάρχει στην περιοχή της Κρήτης, στα ορεινά και εκεί πάντα τμήματα. Γενικότερα στην Πελοπόννησο, στο Ιόνιο θα έχουμε λίγες νεφώσεις, ενώ στην Στερεά θα έχουμε συννεφιές οι οποίες το μεσημέρι θα πυκνώσουν κατά τόπους. Η θερμοκρασία στη Βόρεια Ελλάδα θα κυμανθεί από 13 έως 25 βαθμούς, στα κεντρικά υπηρετικά από 14 έως 28, στη Δυτική Ελλάδα από 15 έως 26 βαθμούς Κελσίου και τέλος στα νησιά του Αιγαίου η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει το μεσημέρι τους 27 με 28 βαθμούς Κελσίου. Λίγο υψηλότερη θερμοκρασία στα ανατολικότερα τμήματα του Αιγαίου, στους 29 βαθμούς Κελσίου θα φτάσει η θερμοκρασία εκεί. Ήταν ο καιρός στην Ελλάδα σήμερα, πάντα με τη ματιά του χαλάζι.gr. Εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο δελτίο μας. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. www.halazi.gr